Βρισκόμαστε στο Μεσολόγγι. Είμαι εδώ από το 98. Παντρεύτηκα και έμεινα εδώ. Καταγωγή μου είναι από την Κατερίνη, ήρθα εδώ ως φοιτήτρια και συνέχισα τη ζωή μου εδώ. Παντρευτήκαμε το 2005 στην Κατερίνη και ο Κωνσταντίνος ήρθε το Σεπτέμβριο του 6. 5 Σεπτεμβρίου του 6. Ήταν γνωστός σε όλους, ήταν γνωστός με όλους, ήταν αγαπητό παιδί σε όλους, ήταν ένα ήσυχο παιδί. Ήταν ένα παιδί της επαρχίας, υπάκουο, πολύ συναισθηματικό παιδί, δεμένο με τους φίλους του. Τον Οκτώβριο του 21, τελευταία εβδομάδα του Οκτωβρίου του 21, σαν όλα τα παιδάκια είχε έναν απλό πυρετό, ένα 38 που δεν νομίζω ότι για ένα παιδί ένα 90 κιλά θα θεωρηθεί κάτι το τραγικό να έχεις έναν πυρετό 38. Ήτανε σαν μία ίωση όπως έχουν όλα τα παιδιά, όλοι οι έφηβοι. Ήταν βέβαια και μέσω κορονοϊού, οπότε το μυαλό μας πήγε πρώτα εκεί. Κάναμε τις απαραίτητες εξετάσεις, κάναμε τα τεστ, ήταν αρνητικά και από δική μου ανασφάλεια πήγαμε στον παιδίατρο. Έτσι ο παιδίατρος προληπτικά μας έστειλε στο Αγρίνιο στο νοσοκομείο. Πήγαμε όντως στο νοσοκομείο του Αγρινίου, γίνανε όλες οι απαραίτητες εξετάσεις από την παιδίατρο που ήταν εφημερία εκείνη την ημέρα. Μέχρι κάποια ώρα η βραδιά εξελισσόταν ομαλά. Είδαμε, χαζέψαμε στο κινητό, γελάσαμε, είπαμε ανέκδοτα, έφαγε και ξαφνικά στις 3 η ώρα σηκώνεται όρθιος όπως ήταν στο κρεβάτι και κάνει έναν εμετό περίεργο. Δεν είχα ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Μπορούσα να καταλάβω τι είναι και από πού έρχεται όλο αυτό, αφού πριν 2-3 ώρες ήμασταν μια χαρά. Φωνάζω την παιδίατρο, ήρθε μέσα, βέβαια τώρα αυτοί σαν ειδικοί καταλάβανε ότι κάτι γίνεται στο κεφάλι, κάποια πίεση υπάρχει στον εγκέφαλο από την έκταση του αίματου και ξεκίνησε η γυναίκα να συνεννοείται με τη μεθ παιδό μου πατρό. Θεωρούν ότι κάποιος τύπου στρεπτόκοκος εισήλθε από τη μύτη και πέρασε κατευθείαν μέσα στο εσωτερικό του εγκεφάλου, παρακάμπτοντας το φλοιό του εγκεφάλου. Κατέστρεψε τον εγκέφαλο όλος χερός. Ήταν 1 στο 1 τρισεκατομμύριο η περίπτωση του Ντίνου και όπως χαρακτηριστικά μου είχε πει ο κύριος Ηλιάδης στην Πάτρα, μου λέει «Βούλα, τράβηξε στο Τζόκερ». Και του λέω «Γιατρέ μου, το Τζόκερ είναι κάτι ευχάριστο». Λέω «Εδώ δεν είναι ευχάριστη η εξέλιξη». Χάθηκε η γη κάτω από τα πόδια μας. Αν είναι δυνατόν, πήγαμε, δεν είχαμε 24 ώρες που πήγαμε στο νοσοκομείο στο Αγρίνιο. Είχαμε 6-7 ώρες. Πώς είναι δυνατόν από όρθιος, μετά από 6-7 ώρες να μου λέτε, λέω ότι το παιδί καταλήγει, ένα παιδί 90 κιλά. Τι είναι αυτό? Ήρθε νευρολόγος, ήρθε παιδονευρολόγος, ήρθε χειρούργος νευρολόγος και διενεργήσανε κάποια νευρολογικά τεστ, τα οποία όμως δεν είχαν καμία αντίδραση. Οι αντιδράσεις του Κωνσταντίνου σε αυτά τα τεστ ήταν μηδενικές. Μετά από 24 ώρα, αφού περάσανε όλα τα τεστ και ολοκληρωθήκανε, τότε εγώ ενημερώθηκα. Ο εγκεφαλικός θάνατος δεν γνώριζα τι είναι. Όλοι έχουμε τον θάνατο ότι σταματάει η καρδιά να χτυπάει, οπότε ο άνθρωπος πεθαίνει. Ο εγκεφαλικός θάνατος ήταν κάτι πρωτόγνωρο και μέχρι να καταλάβω την έννοια, γιατί όταν με αφήσανε να μπω μέσα στη ΜΕΘ, έλεγα στο γιατρό, μα χτυπάει η καρδιά του. Μα το βλέπω, πάλετε, μου λέει το μηχάνημα. Δεν είναι δικό του, μου λέει, αυτό που κάνει. Είναι το μηχάνημα που πάλι την καρδιά. Το πρωτόκολλο για να γίνει η τελική διάγνωση του εγκεφαλικού θανάτου παίρνει 3-24 ώρα. Δεν γίνεται από τη μία ώρα στην άλλη. Εκείνη την ώρα, όταν μου ανακοινώθηκε ότι πλέον ο Κωνσταντίνος είναι εγκεφαλικά νεκρός,
μου εξηγούσε ο κύριος Ηλιάδης τι ακριβώς σημαίνει το εγκεφαλικά νεκρός. Εγώ όμως είχε κολλήσει το μυαλό μου στο πώς θα κρατήσω τον Τίνο εδώ. Και κάποια στιγμή του λέω, γιατρέ, τι επιλογές, τι γίνεται από εδώ και πέρα? Μου λέει, έχεις δύο επιλογές, ή θα δώσεις εντολή να βγει το μηχάνημα, ή εγώ, μου λέει, θα τον αποσυνδέσω σε 3 μέρες βάσει πρωτοκόλλου, γιατί υπάρχει ουρά, δεν μπορείς να κρατάς ένα κρεβάτι σε μία μεθ από τη στιγμή που έχεις διαγνωστεί με εγκεφαλικό θάνατο. Εκείνη την ώρα δεν ξέρω πώς, το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό μου και του λέω, συνεννοείσαι, λέω, με τον οργανισμό μεταμοσχεύσεων και προχωράμε, του λέω, σε δωρεά οργάνων. Ήμουν τόσο αποφασισμένη εκείνη τη στιγμή, γιατί εμένα το μυαλό μου είχε κολλήσει ότι τον Τίνο θα τον κρατήσω εδώ. Με κάθε τρόπο. Είναι πανδότης. Έσωσε το ανώτατο αριθμό που μπορεί να σώσει ένας δωρητής, 7 άτομα. Πήγανε καλά και οι 7. Πήγανε πολύ καλά και οι 7, γιατί ήταν ένα γεροδεμένο παιδί. Είναι όλοι ενήλικες, είναι όλα τα όργανα τους στην Ελλάδα. Έχουν έρθει σε επαφή οι περισσότεροι μαζί μας. Και το πρώτο και σημαντικότερο γράμμα που έλαβα ήταν το γράμμα της καρδιάς, του παιδιού που πήρε της καρδιάς. Και εκεί κατάλαβα ουσιαστικά τι είναι η δωρεά, τι ήταν αυτό που έγινε. Γιατί μέχρι εκείνη την ώρα ο σκοπός μου ήταν να κρατήσω τον Τίνο στη ζωή. Από το πρώτο γράμμα και μετά κατάλαβα ότι είχα και άλλες 7 ζωές στα χέρια μου, χωρίς να το ξέρω. Αγαπητοί γονείς, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας εκφράσω τα ειλικρινή μου συλληπιτήρια για την απώλεια του αθώου γίγαντα, όπως τον αποκαλούσαν. Είμαι ο λήπτης της καρδιάς του αθώου γίγαντα. Εγώ πάντα έτσι θα τον αποκαλώ. Μιας και πλέον, χάρη στη γενεοδορία σας, ζω μαζί του και εξαιτίας του. Σας υπόσχομαι ότι θα προσέχω την καρδούλα του, θα ζήσουμε υπέροχα χρόνια με ατελείωτες όμορφες στιγμές και θα προσπαθήσω να αξιοποιήσω με τον καλύτερο τρόπο κάθε χτύπο της καρδούλας του. Θα έκλεινα άλλα 7 σπίτια χωρίς να το ξέρω. Άθελά μου, χωρίς να το ξέρω, θα έπαιρνα μαζί μου 7 ανθρώπους. Έφυγε ο Ντίνος, αλλά κερδίσανε τη μάχη 7 άνθρωποι, που είναι 7 οικογένειες στην ουσία, έτσι, γιατί δεν είναι ο καθένας μονάδα. Για μένα, όπως το βιώσαμε εμείς και συνεχίζουμε και το βιώνουμε, τη δωρεά οργάνων, είναι ό,τι πιο λυτρωτικό υπάρχει. Ξέρεις ότι ο άνθρωπός σου ζει με κάποια άλλη μορφή, μέσα από κάποιους άλλους, κάπως αλλιώς, αλλά ζει. Η καρδιά του χτυπάει, βλέπετε τον ίδιο ουρανό, αναπνέεται τον ίδιο αέρα, κάπως αλλιώς, αλλά ζει. Ζει, είναι εδώ, σωθήκανε και ευγνωμονούνε 7 οικογένειες τον Τίνο, είναι μεγάλο πράγμα. Έχω πλέον 7 παιδιά, ο Ντίνος 8 και ο Παναγιώτης 9. Έτσι το βλέπω.